Γεια σας, είμαι η Κική. Θα ήθελα να μιλήσω σήμερα για τα κοινά σημεία μεταξύ Ιαπωνίας και Ελλάδας. Παρόλο που οι δύο χώρες βρίσκονται σε άλλη άκρη της γης, δηλαδή σε 10.000 χιλιόμετρα μακριά, έχουμε πολλά κοινά σημεία. Το πρώτο είναι ότι και οι δύο χώρες έχουν πολλά νησιά. Υπάρχει μια έρευνα που λέει ότι η Ελλάδα σαν χώρα είναι στην δέκτη θέση και στην Ιαπωνία είναι στην 8η θέση ανάμεσα σε όλες τις χώρες και είναι δύο χώρες οι οποίες έχουν πολλά νησιά. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα λέει ότι υπάρχουν 3.300 νησιά και στην Ιαπωνία 6.853 νησιά. Είναι πάρα πολλά. Επειδή η Ιαπωνία είναι ήδη μια χώρα του νησιού, δηλαδή σαν χώρα είναι νησί, στα Ιαπωνικά υπάρχει μια λέξη, δηλαδή για να πούμε εξωτερικό, εμείς λέμε έξω από την θάλασσα, γιατί κάθε χώρα για μας, εκτός από την Ιαπωνία, είναι έξω από την θάλασσα. Υπάρχει θάλασσα που να χωρίσει με την άλλη χώρα. Γι' αυτό την λέξη εξωτερικό για μας είναι έξω από την θάλασσα. Από εκεί μπορούμε να καταλάβουμε ότι επίσης υπάρχει ένα κοινό, ότι και οι δύο χώρες είναι κοντά στη θάλασσα, αλλά το γεγονός ότι έχουμε πολλά νησιά μοιάζει ακόμα περισσότερο. Ανάμεσα στα αυτά τα νησιά της Ιαπωνίας υπάρχουν 441 νησιά που μένουν άνθρωποι και το μεγαλύτερο λέγεται Αουαζίσιμα, όπου μένουν 160.000 άνθρωποι. Είναι περίπου 1,5 ώρα με το αεροπλάνο από το Τόκιο και κοστίζει περίπου 100 ευρώ πηγενέλα. Για πληροφορία, στην Ελλάδα το μεγαλύτερο νησί είναι η Κρήτη, όπου μένουν 640.000 άτομα. Το δεύτερο κοινό σημείο για τις δύο χώρες είναι ότι έχουμε πολλούς σεισμούς. Για την Ιαπωνία είναι προφανής, αλλά και στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί σεισμοί. Όπως λέει η έρευνα, η Ιαπωνία βρίσκεται στην 5η θέση στο παγκόσμιο και η Ελλάδα είναι 11η θέση. Και στην Ιαπωνία το 2021 γίνανε 2.424 φορές σεισμοί. Για κάντε τη διαίρεση με το 365 μέρες που έχουμε τον χρόνο. Και στην Ελλάδα λέει η έρευνα ότι το 2021 πάνω από 5 ρίχτερ γίνανε 19 φορές. Από αυτό μπορείτε να δείτε ότι όντως είμαστε δύο χώρες, και η Ελλάδα και η Ιαπωνία είναι δύο χώρες που έχουν πολλούς σεισμούς. Υπάρχει ακόμα μία έρευνα πολύ ενδιαφέρουσα που λέει πόσες φορές έχουμε σεισμούς ανά τετραγωνικά. Γιατί είναι φυσιολογικό ότι σε μεγάλη χώρα γίνονται πολλοί σεισμοί. Στην έρευνα αυτή, βέβαια η Ιαπωνία βρίσκεται στην 6η θέση, αλλά η Ελλάδα είναι στην 5η θέση και ποια άλλη χώρα έχει πιο πολλούς σεισμούς ανά τετραγωνικά στο παγκόσμιο? Είναι η Κύπρος και είναι στην 2η θέση. Αυτό γίνεται επειδή και κοντά στις δύο χώρες υπάρχουν τεκτονικές πλάκες και είναι ο βασικός λόγος για το σεισμό. Και εγώ νομίζω πως τα κτίρια που μένουν στις χώρες μας είναι τα ισχυρά κτίρια, γιατί όπως είπαμε γίνονται πολύ συχνά και δυνατό σεισμός, οπότε τα κτίρια τα οποία δεν αντέχουν σε τέτοια περίπτωση πρέπει να έχουν πέσει ήδη, οπότε τα κτίρια που μένουν είναι πολύ ιερά. Δυστυχώς η λέξη τσουνάμι, που είναι η ιαπωνική λέξη, χρησιμοποιούνται σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί έγινε αυτή η καταστροφή στην Ιαπωνία και τώρα πλέον χρησιμοποιούν αυτή την λέξη σε όλο τον κόσμο.
Συνήθως οι Ιάπωνες δεν ξέρουν ότι στην Ελλάδα γίνονται πολλοί σεισμοί, γι' αυτό μπορεί να τους κάνουν εντύπωση άμα τους λέμε. Το τρίτο κοινό στοιχείο είναι ότι και στις δύο χώρες πίνουν κρύο καφέ. Στην Ελλάδα το καλοκαίρι το Freddo Espresso γίνεται το αγαπημένο σας καφέ, αλλά στην Ιαπωνία είναι το φίλτρο καφέ που το κρυώνουμε μετά, που το βάζουμε στο ψυγείο μετά. Οπότε παρόλο που αγαπάμε τον κρύο καφέ, υπάρχει εκεί μια διαφορά. Στην Ιαπωνία το καλοκαίρι έχει όχι μόνο ζέστη, αλλά και την υγρασία. Και η υγρασία το καλοκαίρι μας κάνει να νιώθουμε ότι κάνει πιο πολύ ζέστη. Γι' αυτό πουλάμε σε κάνετ, σε τέτοιο, ο κρύο καφέ έτοιμο που μπορούμε να βρούμε στα περίπτερα. Μπορώ να προσθέσω σε αυτό ότι οι Ιάπωνες αγαπάνε πάρα πολλά τα κρύα πράγματα, τα κρύα ποτά. Γι' αυτό βάζουν πάντα στο ψυγείο ακόμα και το τσάι που πίνουν καθημερινά και στο περίπτερο βρίσκονται πάντα τα κρύα ποτά, γιατί υπάρχουν κάποια άτομα που πιστεύουν ότι τα ποτά, τα ροφήματα πρέπει να είναι πάντα κρύα και άμα δεν είναι κρύα δεν είναι ωραία. Το άλλο κοινό σημείο είναι η μυθολογία της Δήμητρας και της αματέρας Ομίκαμι. Και στην Ιαπωνία υπάρχει μια παλιά αρχαία μυθολογία, όπου μια ιστορία μοιάζει πάρα πολύ με την ιστορία της ελληνικής μυθολογίας της Δήμητρας. Και πώς ήταν αυτή η ιστορία στην Ιαπωνία. Η θεά Αματέρας Ομίκαμι είδε τον θεό Σουσανό Νομικοτό να βασανίζει τα ζώα και θύμωσε. Γι' αυτό κλείφτηκε σε ένα σημείο, σε ένα χώρο και δεν βγήκε. Αλλά ήταν θεά του ηλίου. Γι' αυτό δεν είχε ήλιο σε εκείνη την περίοδο και δεν είχε συγκομιδεί. Και όταν καταλάβανε οι άλλοι θεοί, μαζευτήκανε και προσπαθήσανε να βγει η Αματέρας Ομίκαμι, τις κάνοντας να γελάνε, και τελικά βγήκε και ξανά είχε τον ήλιο. Στην ελληνική μυθολογία, στην θέση της Αματέρας Ομίκαμι είναι η Δήμητρα και τα άλλα γεγονότα είναι περίπου το ίδιο. Για μένα είναι πολύ περίεργο που έχει κοινό σημείο σε τόσο παλιά μυθολογία, γιατί τότε φυσικά και δεν υπήρχαν YouTube, Netflix, και μπορώ να πω ότι δεν είναι κλεμμένη η ιστορία ούτε από την πλευρά της Ιαπωνίας ούτε από την Ελλάδα, και οι δύο χώρες γράψαν περίπου την παραόμοια ιστορία. Και για μένα αυτό το γεγονός είναι φανταστικό. Αλλά αυτό γίνεται μάλλον, η ιστορία αυτή υπάρχει για να διδάξει στον κόσμο ότι η συγκομιδή είναι κάτι πολύ σημαντική. Πρέπει να ευχαριστηθούμε πάντα σε αυτό και να μην ξεχάσουμε την τιμή τους. Το τελευταίο κοινό σημείο είναι ότι και οι δύο χώρες έχουν την χαμηλή γενικότητα, που σημαίνει ότι οι περισσότεροι είναι μεγάλοι ηλικιακά και υπάρχουν πολύ λίγοι νέοι άνθρωποι. Και σύμφωνα με μια έρευνα, στην Ελλάδα είναι στην 5η θέση με το ποσοστό 22%, που σημαίνει ότι 22% του πληθυσμού είναι πάνω από 65 χρονών, και στην Ιαπωνία είναι η πρώτη θέση με 28%. 28% του πληθυσμού είναι πάνω από 65 χρονών. Αυτό γίνεται επειδή γενικά έχουμε την αμφιβολία για το μέλλον, αλλά με συγκεκριμένο παράδειγμα οι τιμές αυξάνονται αλλά ο μισθός δεν αυξάνει, ή επίσης είναι δύσκολο να βρούμε δουλειά και μία φορά που το βρίσκουμε είναι δύσκολο να πάρουμε ρουπό ή μεγάλο ρουπό, μεγάλες άδειες για να μεγαλώσουμε τα μωρά. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα ότι στην Ιαπωνία ένα ζευγάρι κάνει 1,3 παιδιά. Όταν είπα αυτό σε ένα φίλο μου, μου είπε, δηλαδή στην Ιαπωνία ένα ζευγάρι
κάνει ένα παιδί και δύο πόδια. Η χαμηλή γεννηκότητα προκαλεί πολλά θέματα, όπως γίνεται μεγάλη επιβάρυνση στα νέα παιδιά για να πληρώσουν την σύνταξη ή στην δουλειά. Πολλές εταιρείες γίνονται λιγότερες ανταγωνιστικές και σαν σύνολο της χώρας γίνεται λιγότερη δυνατή στην οικονομία. Λοιπόν, σήμερα μίλησα για τα κοινά σημεία μεταξύ Ιαπωνίας και της Ελλάδας, αλλά έχω ακόμα πάρα πολλές ιδέες για τα κοινά σημεία. Οπότε άμα θα δω ότι σας άρεσε αυτό το βίντεο, θα ξαναφτιάξω τέτοιο βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!